Εάν σας άρεσαν οι βούρτσες, τότε σίγουρα θα λατρέψετε τα shapes. Τι είναι λοιπόν τα shapes? Τα shapes είναι μια προσπάθεια του Photoshop να εισάγει vector γραφικά, δηλαδή γραμμικά σχέδια, τα οποία μας επιτρέπουν να εξαπλώνουμε ένα σχέδιο χωρίς να έχουμε πρακτικά απώλειες ποιότητας. Έτσι λοιπόν ο αλγόριθμος των vectors μπορεί να χρησιμοποιηθεί και μέσα στο Photoshop για να μπορέσουμε να πάρουμε τεράστια γραφικά χωρίς πρακτικά να έχουμε καμία απώλεια στην ποιότητά μας. Για να δούμε ακριβώς πού μπορούμε να τα βρούμε και πώς μπορούμε να τα εκμεταλλευτούμε τα συγκεκριμένα. Θα πάω λοιπόν στο πάνελ μου, θα επιλέξουμε από εδώ το 3 φωτογραφίες για να βρούμε λοιπόν ένα εικαστικό το οποίο να μου αρέσει. Θα πάρουμε λοιπόν αυτό το εικαστικό για παράδειγμα, το οποίο θα μας σχεδιάσει 3 φωτογραφίες, μία αριστερά, μία δεξιά και μία μεγαλύτερη στο κέντρο. Πάμε λοιπόν στην αριστερή σελίδα, κάνω διπλό κλικ, επιβεβαίωση και θα πάμε λοιπόν στη συνέχεια στις φωτογραφίες μας, όπου θα φέρουμε τη φωτογραφία του εξωφύλου, δηλαδή τη φωτογραφία η οποία έχει το ζεύγος να περπατάει στο δάσος. Τέλεια. Κάνουμε κλικ στο OK, κάνουμε κλικ στο κλείσιμο, save, αποθήκευση πάντα και αυτομάτως θα μας το πάρει σωστά. Πηγαίνουμε στη συνέχεια στην κεντρική φωτογραφία, θα φέρουμε μέσα την νύφη, η οποία βέβαια κοιτάει το παράθυρο. Νομίζω από τις πιο ωραίες φωτογραφίες που έχω αυτή τη στιγμή στη συλλογή μου είναι αυτή εδώ. Βγαίνω μία πιο πίσω, θα την εξαπλώσω και βέβαια θα τη φέρω λίγο πιο κάτω, επιβεβαίωση και βέβαια μετά θα πάμε κλείσιμο, save, τα γνωστά λοιπόν, έτσι. Τα γνωστά τα οποία όμως μας κάνουν να δημιουργούμε ταχύτατα ένα σαλόνι και γενικότερα ένα ολοκληρωμένο ψηφιακό άλμπουμ. Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει, αλλά έχουμε φτιάξει ένα σχεδόν ολοκληρωμένο ψηφιακό άλμπουμ μέσα σε ελάχιστο χρόνο. Ουσιαστικά κάνοντας μάθημα φτιάχνουμε και το άλμπουμ του ζευγαριού. Πάμε λοιπόν να ρίξουμε το συγκεκριμένο. Να πούμε φυσικά για όσους θέλουν να αποκτήσουν προχωρημένες γνώσεις στο Photoshop ή τουλάχιστον τις απόλυτα βασικές, θα πρέπει να πάτε στο teachme.gr και να βρείτε ένα κύκλο που έχω μαθημάτων, ο οποίος βεβαίως θα σας βοηθήσει να αποκτήσετε όλα τα βασικά τα οποία χρειάζεστε για να μπορέσετε να δαμάσετε το Photoshop και να ανεβείτε επιτέλους σε επίπεδο στα ελληνικά πάντα, έτσι. Οπότε ερχόμαστε εδώ, κάνουμε την αποθήκευση, να βάλουμε και το γαμπρό γιατί τον έχουμε ρίξει λίγο. Έχουμε βάλει πολύ την ύφη και όχι το γαμπρό. Οπότε τώρα βάλαμε και το γαμπρό να κουμπώνει, θα λέγαμε, το μανικετό κουμπό. Πηγαίνουμε τώρα να βάλουμε ένα εικαστικό. Θα επιλέξω το φόντο. Θα επιλέξω το μαύρο εικαστικό μου, το οποίο βρίσκεται στο 8. Βλέπετε σιγά σιγά θυμόμαστε και που είναι τα εικαστικά που θέλουμε. Τέλεια. Πάρα πολύ elegant. Πηγαίνουμε να επιλέξουμε όλους τους φακέλους και να βάλουμε ίσως το λευκό με το tribal. Έτσι, οπότε πηγαίνουμε εδώ ακριβώς. Super. Και θα πάμε στη συνέχεια να χρησιμοποιήσουμε λίγο τα shapes. Πού όμως ακριβώς βρίσκουμε τα shapes, έτσι. Φυσικά τα shapes είναι λίγο κρυμμένα, αλλά βρίσκονται απευθείας μόλις επιλέξουμε το κατάλληλο εργαλείο. Θα επιλέξω λοιπόν το εργαλείο αυτό εδώ, το οποίο ουσιαστικά ονομάζεται Custom Shape Tool και έχει το σχέδιο ενός αστεριού, κουλουριού, φαντάσματος, οτιδήποτε λοιπόν θέλετε εσείς να βάλετε μες στο μυαλό σας. Μόλις λοιπόν το επιλέξουμε, αυτομάτως θα εμφανιστούν εδώ πάνω κάποιες ιδιότητες και φυσικά θα εμφανιστεί το πεδίο του Shape, όπου μέσα εδώ θα βρείτε τα συγκεκριμένα εικαστικά τα οποία θα έχετε αποκτήσει μαζί με το panel. Να πω φυσικά ότι στο e-shop του digitalpavlaalbum.eu θα ανεβάζω πακέτα και για βούρτσες και για shapes, αλλά και για άλλα πραγματάκια, οπότε θα σας πρότεινα να μπείτε μέσα για να δείτε ακριβώς τι καλούδια παρέχω κάθε φορά σε πάρα πολύ καλή τιμή. Βεβαίως τα συγκεκριμένα είναι προεγκατεστημένα στο panel, βεβαίως θα τα έχετε δωρεάν μαζί με το panel. Οπότε το μόνο που χρειάζεται να κάνουμε είναι να επιλέξουμε μέσα από εδώ, από το shape και όχι path pixels. Επιλέγουμε λοιπόν το shape. Φυσικά θα επιλέξουμε για γέμισμα ένα χρωματάκι το οποίο θα είναι, θα έλεγα, το CD, δηλαδή ένα γκρι χρωματάκι. Και θα πάμε στη συνέχεια να επιλέξουμε από εδώ ένα εικαστικό. Αυτό είναι που χρειάζεται, τίποτα περισσότερο. Δεν χρειάζεται καν να κάνω καινούριο layer. Θα επιλέξουμε λοιπόν ίσως αυτό εδώ, γιατί όχι. Το οποίο, αν μπορώ να καταλάβω, είναι κάποια κλαδάκια. Βεβαίως, αν θέλετε να δείτε το συγκεκριμένο σε μεγαλύτερη ανάλυση, κάνετε κλικ εδώ πέρα και επιλέγετε το Large Thumbnail, γιατί ενδεχομένως να είναι και σε Small και έτσι τα πράγματα είναι ακόμα πιο δύσκολα, οπότε πηγαίνουμε σε Large και βλέπουμε λίγο τα πράγματα καλύτερα. Οπότε, ερχόμαστε, θα επιλέξω το φόντο για να έχουμε μία αρχή, έτσι, ένα σημείο στο οποίο θα δημιουργηθεί ένα καινούργιο layer για μένα. Και το μόνο που χρειάζεται να κάνουμε είναι να κάνουμε ένα click and drag και φυσικά να κρατήσουμε και το Shift για να μπορέσω να σχεδιάσω σε τέλεια αρμονία και φυσικά χωρίς να έχω καμία πρακτικά απώλεια το σχέδιό μου. Το αφήνω κάπου εδώ και βλέπετε πόσο εύκολα, για να το δούμε λίγο. Θα κάνουμε κλικ από εκτός. Βλέπετε πως έχουμε δημιουργήσει ένα γραφικό το οποίο βεβαίως αυτή τη στιγμή κρύβεται πίσω από τις φωτογραφίες μου, αλλά μην ανησυχείτε, θα το φέρουμε μπροστά. Καταρχάς θα πάμε να του δώσουμε ένα άλλο όνομα. Θα το ονομάσουμε λοιπόν επιπλέον σχέδιο.
για να πάμε στο ίδιο μοτίβο με τις βούτσες. Και από εκεί και πέρα, βασικοί κανόνες και αρχές των layers και του layers panel. Όποιο στοιχείο είναι κάτω από τα προηγούμενα δεν φαίνεται, οπότε αν το ανεβάσω πιο πάνω θα φαίνεται. Έτσι, πάρα πολύ ωραία. Επαναλαμβάνω και πάλι στο Teach.gr έχω έναν ολόκληρο κύκλο μαθημάτων για το Photoshop, για τη βασική εκπαίδευση του Photoshop, η οποία θα σας δώσει όλα τα εφόδια τα οποία δεν έχετε αυτή τη στιγμή και νομίζετε ότι δεν σας χρειάζονται. Πηγαίνουμε λοιπόν στο επιπλέον σχέδιο να το φέρουμε κάπου στο ενδιάμεσο. Θα πάω λοιπόν να εμφανίσω το στοιχείο μου, να περνάει μπροστά από τη φωτογραφία αυτή, να περνάει πίσω από τη φωτογραφία αυτή και μετά βεβαίως να περνάει μπροστά από τη φωτογραφία αυτή. Θα πετύχουμε λοιπόν το parallax εφέ, γενικότερα ένα εφέ το οποίο θα δώσει ένα 3D τόνο στη φωτογραφία μου. Οπότε θα πάμε, θα φέρουμε το επιπλέον σχέδιο να κάτσει κάτω καταρχάς και μετά θα φέρουμε την κεντρική φωτογραφία να κάτσει από πάνω, δηλαδή πάνω από όλους τους φακέλους. Βλέπετε. Το φέρνω λοιπόν εδώ πάνω. Και τώρα λοιπόν δεν έχει αλλάξει κάτι φαινομενικά, αλλά θα πάρω τώρα το επιπλέον σχέδιο και θα το φέρω να κάτσει κάτω ακριβώς από την κεντρική φωτογραφία. Αυτομάτως θα δούμε, αν κάνω κλικ από εκτός, ότι πλέον το γραφικό μου περνάει σαν φιδάκι πίσω από την κεντρική φωτογραφία και βεβαίως μπροστά από την πρώτη και την τρίτη. Βλέπετε πόσο εύκολο. Από εκεί και πέρα θα μπορούσα να το επιλέξω, να το προσαρμόσω, να το στρίψω, να κάνω οτιδήποτε λοιπόν εγώ θέλω, χωρίς κανένα πρόβλημα. Βλέπετε έτσι. Θα μπορούσα λοιπόν να κάνω οτιδήποτε εγώ θέλω, ίσως να το φέρω λίγο πιο κάτω και ενδεχομένως να το χαμηλώσουμε λίγο και το opacity για να μπορέσει να γίνει λίγο πιο άχνο και σίγουρα πολύ πιο όμορφο. Και βλέπετε πόσο εύκολα μπορέσαμε και κάναμε ένα elegant σαλόνι. Θα πάω φυσικά να το αποθηκεύσω. Πηγαίνουμε στην αποθήκευση. Και βέβαια μετά θα πάμε να το αποθηκεύσουμε αυτό σαν JPEG βεβαίως. Και βέβαια μετά θα πάμε να το αποθηκεύσουμε σαν 18-19. Οπότε έχουμε σχεδόν φτιάξει 20 σελίδες του άλμπουμ μας. Νομίζω έχουμε κάνει ήδη 20 γιατί έχουμε κάνει και το πιστόφυλλο. Οπότε πηγαίνουμε save και προχωράω λοιπόν να χρησιμοποιήσουμε ένα άλλο shape σε άλλο βαθμό τώρα. Θα πατήσουμε την αποθήκευση. Πηγαίνουμε λοιπόν τώρα να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Θα επιλέξουμε ίσως 5 φωτογραφίες αυτή τη φορά. Θα έρθουμε λοιπόν εδώ να επιλέξουμε αυτό για παράδειγμα, το πρώτο. Κάνουμε κλικ εδώ και αυτομάτως θα δημιουργηθεί το συγκεκριμένο set. Δεν θα επιμείνω στο να βάλω φωτογραφίες γιατί γνωρίζουμε λίγο πολύ την όλη διαδικασία. Απλά πάμε να βάλουμε κάποια εικαστικά. Θα έρθουμε λοιπόν για παράδειγμα να φτιάξουμε, ίσως να βάλουμε εδώ ακριβώς κάποια στυλ, οπότε ερχόμαστε. Θα βάλουμε ένα περίγραμμα, έτσι, και μετά θα πάμε να βάλουμε ίσως και ένα φόντο. Ερχόμαστε λοιπόν εδώ στο φόντο, θα βάλουμε και ένα φοντάκι, τέλεια. Ίσως θα μπορούσα να βάλω ένα πιο άχνο, αυτό λοιπόν το οποίο βλέπετε φαίνεται ελάχιστα και μου αρέσει πάρα πολύ γιατί δεν είναι τόσο πολύ έντονο. Πάμε λοιπόν στη συνέχεια να κάνουμε κλικ στα shapes, έτσι. Και θα πάμε λοιπόν τώρα να φέρουμε εδώ μέσα κάτι διαφορετικό. Θα πάρουμε λοιπόν κάποια ουσιαστικά περιγράμματα τα οποία είναι έτοιμα για να κουμπώσουν πάνω σε φωτογραφίες. Είναι λοιπόν σαν frames τα οποία θα μπορέσουμε να τα βάλουμε στις φωτογραφίες μας. Βλέπετε πόσο ωραίο είναι αυτό. Βεβαίως θα πρέπει να υπολογίσουμε λίγο και το ύψος που έχουμε, αλλά νομίζω λογικά θα μας πάρει ή αν δεν μας πάρει θα χρησιμοποιήσουμε κάτι άλλο. Βλέπετε ακριβώς τι εννοώ, έτσι. Νομίζω θα μπορούσα να το κάνω λίγο πιο μικρό αυτό, δηλαδή να κάτσει κάπου εδώ, σαν κορώνα θα λέγαμε πάνω στη φωτογραφία. Και μετά θα πάμε να κάνουμε, αφού το ονομάσουμε βέβαια αυτό επιπλέον σχέδιο. Πάμε λοιπόν τώρα να κάνουμε κλικ και πάλι στο φόντο και να χρησιμοποιήσουμε ένα άλλο. Γιατί όχι. Θα επιλέξουμε λοιπόν ένα πιο μικρό, το οποίο να είναι πιο διακριτικό. Οπότε θα πάρουμε ίσως, βλέπετε ότι έχω πολύ θα λέγαμε έντονα σαν σχέδια, αλλά όπως και αν έχει θα πάρουμε αυτό. Ίσως αυτό μάλλον καλύτερα. Τέλεια. Θα τραβήξουμε λοιπόν μια γραμμούλα εδώ. Βλέπετε πόσο ωραίο είναι έτσι και πόσο απλό. Και φυσικά δεν υπάρχει κανένα πιξέλιασμα, καμία παραμόρφωση. Τα πράγματα είναι υπέροχα. Και θα το φέρουμε αυτό να κάτσει λίγο πιο πάνω. Και βλέπετε πόσο απλά μπορείτε να απογειώσετε το εικαστικό σας, έτσι. Απλά και εύκολα. Κοιτάξτε πόσο ωραίο είναι. Και νομίζω ότι είμαστε κομπλέ. Δεν χρειάζεται να βάλω και από εδώ. Θα μπορούσα φυσικά να βάλω ή θα μπορούσα να βάλω κάποια βούρτσα. Αλλά όπως και αν έχει, καταλαβαίνετε λίγο πολύ πόσο εύκολα μπορείτε να το πάτε παραπέρα. Θα το ονομάσουμε και αυτό βεβαίως επιπλέον σχέδιο 2. Και τόσο απλά και τόσο όμορφα έχουμε απογειώσει το εικαστικό μας. Πάμε τέλος να κάνουμε ακόμη ένα για να χρησιμοποιήσουμε τα συγκεκριμένα. Θα πάω να επιλέξω 2 φωτογραφίες. Φυσικά, όπως καταλαβαίνετε, πρέπει να έχουμε χώρο για να χρησιμοποιήσουμε τα συγκεκριμένα. Γι' αυτό το λόγο δεν πάω στις πιο πολλές φωτογραφίες. Πηγαίνουμε λοιπόν 2 φωτογραφίες, να επιλέξουμε από εδώ ενδεχομένως μία full φωτογραφία και μία κάθετη φωτογραφία.
Οπότε θα πάμε για παράδειγμα σε αυτή εδώ. Έτσι. Επιλέγουμε. Πάρα πολύ όμορφα. Και θα πάω λοιπόν τώρα να επιλέξω να πάω μόνο καλύτερα στο φόντο μου, ή θα μπορούσα να πάω και πάνω στη δεύτερη φωτογραφία, γιατί ούτως ή άλλως το συγκεκριμένο θα μπει μέσα εδώ και θα βάλουμε ένα frame. Θα πάμε λοιπόν να επιλέξουμε ίσως την αντιστροφή του χρώματος στο γκρι, στο πιο σκούρο, 39, 39, 39. Και θα πάμε μέσα στο shape αυτομάτως και θα επιλέξουμε από εδώ το συγκεκριμένο, το οποίο μας δίνει ένα περίγραμμα, θα λέγαμε, φωτογραφίες. Τόσο απλά. Το επιλέγουμε, θα μπορούσα να πάρω και ένα πιο πολύπλοκο ή ένα τετράγωνο αν ήθελα, αλλά βεβαίως δεν έχω τώρα τετράγωνο. Ερχόμαστε λοιπόν εδώ και κάνουμε ένα click and drag με το shift κρατημένο και βλέπετε πόσο απλά μπορούμε να κάνουμε περίγραμμα. Και φυσικά μετά θα το φέρουμε να το βάλουμε στο σωστό σημείο. Θα μπορούσα να το μεγαλώσω κι άλλο αν ήθελα. Ή θα μπορούσα να το φέρω να κάτσει, βλέπετε, στα πλαίσια της φωτογραφίας μου. Και βέβαια από εδώ να το παραμορφώσουμε και λιγάκι, δεν πειράζει. Και βλέπετε πόσο εύκολο μπορεί να γίνει και αυτό. Και βεβαίως μπορούμε να τα αλλάξουμε χρώμα ανά πάσα ώρα και στιγμή. Έτσι με διπλό κλικ αλλάζουμε το χρώμα μας στο στυλ που θέλουμε εμείς να δώσουμε. Βλέπετε πόσο απλό. Επίσης, να πούμε και αυτό, μπορούμε να βάλουμε πάνω του τα εφέ του περιγράμματος. Κοιτάξτε, ένα περίγραμμα, μην ανησυχείτε λοιπόν για το συγκεκριμένο μαύρο πλαίσιο. Αυτό βεβαίως φαίνεται γιατί έχουμε επιλεγμένο το shape και είναι ένας τρόπος να μας δείχνει το Photoshop να καταλάβουμε ότι έχουμε ένα shape. Αν κάνουμε κλικ από εκτός, το συγκεκριμένο δεν φαίνεται, βλέπετε. Οπότε έχουμε τέλειο αποτέλεσμα. Θα μπορούσα να πάρω και άλλο στυλ, βλέπετε, και βέβαια θα μπορούσα να το αποδώσω και σε κάθε shape, ακόμα και στα άλλα shape που έχω φτιάξει. Να πετύχουμε λοιπόν ένα άλλο αποτέλεσμα. Και το μαύρο ενδεχομένως να είναι ωραίο εδώ, ίσως όμως λίγο gothic. Οπότε πηγαίνουμε στο πρώτο και είμαστε κομπλέ. Βλέπετε πόσο εύκολα μπορούμε να κάνουμε τα πράγματα πανέμορφα για εμάς ή να βάλουμε απλά μια σκιούλα αν ήθελα. Έτσι. Για να δώσουμε ένα άλλο στυλ. Οπότε επιλέγουμε μάλλον καλύτερα το πρώτο και είμαστε κομπλέ και όμορφοι. Βλέπετε πόσο απλά και πόσο εύκολα μπορείτε να μαγεύσετε με τα shapes και πρακτικά να ανεβάσετε το επίπεδο σε ένα σημείο στο οποίο δεν θα σας φτάνει κανένας.